Γεια σας παιδες, έχουμε δύο ομάδες, πώς λένε την ομάδα αυτή, η Aces Lower Blue Team και η Void Game για το δεύτερο game στη σειρά. Να πούμε για τα bans Ari Rivenfields για τους Aces Lovers και Elise Vanatarik για τους Void. Πρώτα Big Sen για τους Aces. Δυνατό pick θα έλεγα. Evelyn για τους Void. Και θα δούμε το δεύτερο Nita. Τα επόμενα picks για τους Aces Lovers. Vai για Τζάνγκη. Και ο Blackout να δούμε τι θα πάρει. Πολύ δυνατό pick. Δεν έχουμε πολλές Jinx καλές στο τουρνουά μέχρι τώρα. Ας ελπίσουμε ότι αυτός είναι καλός. Βλέπουμε την Pain, Lucian, τελικά είναι ο Lucian και νομίζω θα πάει Pain top εναντίον Shen. Ή παίζουν μπουνιές για να δούμε ποιος θα πάει ADC. Πολύ δυνατό top Pain. Φυσικά νομίζω όχι και τόσο δυνατό εναντίον Shen και τελικά είναι. Ναι. Ίσως να είναι και double bot lane. Δεν πιστεύω να είναι. Και έχουμε ξανά Nautilus. Να πούμε ότι η Vayne είναι πάρα πολύ δυνατή εναντίον Shen, χάρη στο, πώς το λένε, το Quicksilver, κάπως έτσι, το passive της, true damage. Και επίσης είναι range. Έχει αρκετά καλό escape. Να δούμε για τους Aces Lovers, είναι Βλέπουμε έχουν χτίσει ένα tanky Ριάννα team. Λεώνα, πάρα πολύ δυνατό. Αρκετά δυνατό κόμπο, Ριάννα Λεώνα. Βάισεν και Ζης. Πάρα πολύ δυνατή. Βιαστούμε το support των Void. Δεν νομίζω να έχουν support. Βλέπουμε 3 shield για τους Void. Barrier, sorry. Και τελευταίο pick για τον Ρουαμάτα. Ρουαμάτα, κάπως έτσι. Α, και όμως. Και έχουμε το clinch από τον Ισο. Έχουμε το κλείσλο. Υπερβολικά stand. Και CC από τους Aces από Sivana. Sivana να πούμε ότι είναι πάρα πολύ δυνατό top. Πιστεύω εγώ. Αλλά από το Τάρι το τύπο μου κάτω δεν το ξέρω. Και έχουμε Τζάνα. Support. Και κάπου εδώ σε λίγο θα ξεκινήσει το παιχνίδι σε 3 λεπτάκια πιστεύω εγώ. Όπως φαίνεται, πολύ περίεργα pick για τους Void, χωρίς κανένα
CC ιδιαίτερο. Πιστεύω θα είναι δύσκολο game με τα picks τουλάχιστον για τους Void. Ειδικά στο late game θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εναντίον Sem, Bile. Αλλά με αυτά τα picks το κάναν για να μην φτάσει late game το game. Και εγώ έτσι πιστεύω. Βάλε εδώ τα ακουστικά για να ακουγόμαστε και οι δύο καλά. Έτσι, τζαμ. Για τους Void πιστεύω θα κάνει διαφορά η Evelyn. Θα δούμε αν τις βγούνε τα gangs καλά. Γιατί αυτό το team χωρίς gang πιστεύω Δεν θα υπάρξει. ναι, δεν θα υπάρξει. Late game δεν έχουν και τόσο καλό. Έχουν την Nidalee με τα Spears και σχεδόν τίποτα άλλο. Για τους Aces να πούμε ότι η Orianna πάρα πολύ δυνατή, καθώς και η Vi και η Leona. Βασικά όλο το team τους είναι πάρα πολύ δυνατό, δυνατά κόμπο. Πού πας, για ύπνο? Να φάω μεσημεριανό. Νωρίς το πρωί. Και μετά πρωί ύπνο γιατί δεν το έχω να κάνω παραπάνω. Έχω και κάτι δουλειές αύριο, πρέπει να πάω να βάλω πίσω από μάτια γιατί ήμουν μπαναρέα. Και εγώ κάπου εδώ θα την πέσω μάλλον. Πιστεύω, φίλε μου, κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Η Shyvana είναι τρομακτική στο top, θα έλεγα εγώ, και έχει πάρα πολύ δυνατό late game. Άμα είχε στάνει η Shyvana πιστεύω θα την πήκαραν όλοι. Μόνο Stan θα έλειπε από αυτόν τον ήρωα. Και η Shyvana δεν είναι μόνο tank, έχει πάρα πολύ damage, καθώς με το καινούριο το patch που βγήκε πριν από λίγο διάστημα μπουστάραν το E από ό,τι θυμάμαι, κάνει magic damage αναλόγως στο life του αντιπάλου. Τέλος πάντων δεν θα αναλύσουμε αυτό τώρα. Challenger η Evelyn και ελπίζω να δούμε ένα δυνατό παιχνίδι. Έχεις δίκιο, φίλε μου. Challenge 8. Απλώς δεν θα κάτσω να αναλύσω τώρα σε κάποιον τι κάνει η Shyvana. Πλέον τη Shyvana δεν την παίζουν και τόσο πολύ jungle γιατί δεν αξίζει τόσο πολύ και την παίζουν top. Φίλε μας, absolute, κάπως έτσι.
Μάλλον έχασες μερικά επεισόδια, τέλος πάντων. Είμαι άσχετος στο LOL, αλλά πιστεύω ότι εσύ είσαι πιο άσχετος και από μένα. Σε σχέση με τη Σιβάνα φυσικά. Και έχει αρχίσει το game. Έχεις ξανά δίκιο, φίλε μου Σάλεμ. Τέλος πάντων, ξεκινάει το παιχνίδι. Έχουμε ένα pause για τα settings. Φτιάξουμε λίγο εδώ, λίγο εκεί και είμαστε τζάμι. Η Evelyn με blue pot, να πω την αλήθεια δεν το έχω ξαναδεί, θα το δούμε τώρα. Ούτε κι εγώ, φίλο μου. Τα υπόλοιπα είναι σχεδόν core, τέλος πάντων. Έχει τελειώσει το pause. Μιλάμε για τη Σιβάνα γιατί ο φίλος μας είπε γιατί κάνουνε ban τη Σιβάνα. Τέλος πάντων. Ξεκίνησε το game, θα πάνε για invade οι Aces καθώς έχουν Shen Vi και είναι πάρα πολύ δυνατοί στο invade. Έχουμε Νίνταλε και Lucian να προσπαθήσουν να πάνε στο red καθώς κατάλαβαν ότι είναι εκεί η Vi. 30 seconds until minions spawn. Πολύ aggressive η Void. Αυτό πρέπει να κάνουν φυσικά. Πιστεύω θα πρέπει να είναι αρκετά aggressive στην αρχή για να πάρουν κάποιο προβάδισμα, για να μπορούν να πάνε για εύκολο mid game. Blue pot για την Evelyn δεν το έχω ξαναδεί. Θα δούμε πώς θα τη βγει η ζούγκλα. Ας ελπίσουμε ότι είναι αρκετά καλό και ναι. Άντε τσάω Ταμζά. Και θα το έχουμε υπόψη μας και εμείς. Ο φίλος μας λέει περίπατο για τους Void Gaming, αλλά αυτό θα το δούμε κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Να πούμε οι πρώην πρωταθλητές οι Void. Trade στα top βλέπω και κάνει τα trades η Vayne. Πολύ καλό battle για τη Vayne. Τελευταία στιγμή κιόλας. Καλό poke από τους Aces, αλλά ήταν στο support. Η Evelyn στο red. Ο Shen χωρίς ignite, η Vayne χωρίς barrier αντίστοιχα. Η Jim σε ένα πάρα πολύ δυνατό carry. Καθώς βλέπουμε το counter gang από τη Vi. Και κάπου εδώ δεν ξέρω τι θα γίνει. Και first blood για τη Vayne. Πάρα πολύ δυνατός και ο Shen. Και ένα kill για την Evelyn. Θα τους βοηθήσει πάρα πολύ, καθώς αυτό που λέγαμε ότι δεν έπρεπε να πάρουν προβάδισμα στην αρχή. Θα έχει αρκετά μεγάλο πρόβλημα και ο Shen, βασικά και όλοι, καθώς πήρε και ένα kill και η Evelyn. Και η Vayne θα βγάλει το lifesteal της.
Τέλος πάντων, προβάδισμα Για τους Void. για τους Void, 1000 gold στο 4, πάρα πολύ μεγάλο προβάδισμα, 0-2. Καθώς το πήρε η Vayne, το First Blood, να τη βοηθήσει υπερβολικά πολύ στο top. Ο Shen θα έχει μεγάλο πρόβλημα που θα πάει στο lane τώρα. Αποφασίσει να πάρει πρώτα και ένα pot νομίζω έχει. Αν δεν κάνω λάθος, ένα pot δεν θα τον βοηθήσει και τόσο πολύ. Θα τρώει αρκετό ξύλο από την Vayne. Καθώς η Vayne είναι 4 level και ο Shen 3. Έχει και double buff από ό,τι βλέπουμε. Ναι, double buff για τη Vayne. Όπως έλεγα θα έχει μεγάλο πρόβλημα. Τον κάνει τρελό χαράς. Η Vayne είναι, να πούμε, ένα πάρα πολύ δυνατό champion εναντίον tank και γενικώς παίκτες που είναι βασισμένοι στο armor, καθώς έχει το true damage λόγω της passive της, το W. Τέλος πάντων κερδίζει εδώ τα trades η Nidalee. Είναι λίγο μπροστά, ελάχιστα μπροστά από την... είναι στα ίσα με την Orianna. Χάνει πάρα πολύ ο Shen, θα έχει μεγάλο πρόβλημα. Δεν τον αφήνει να πάρει creep για creep. Κάνει το σωστό, έχει μεγάλο προβάδισμα με αυτά τα double buff, είναι ανατυχώρα. Στο bot ο Lucian θα πάει καλύτερα από την Jinx. Με 13 creep διαφορά. 13 creep διαφορά, Γιωργάκη. Στα creeps, στα gold βλέπουμε διαφορά, να αυξάνεται σιγά σιγά, 1500 gold. Λόγω του Shen που δεν μπορεί να φαρμάρει στο top. Έχουμε τη Vi, έχουμε το Taunt. Και έρχεται η Evelyn. Και έρχεται η Evelyn και θα είναι ένα καλό, πάρα πολύ καλό. Και καθώς καθαρίζει η Evelyn την Vi. Και έχουμε το kill από τον Shen. Ναι, πεθαίνει η Vayne. Η Evelyn χωρίς mana δεν θα είναι μεγάλη απειλή για το Shen. Καθώς ανεβαίνει και η Nidalee. Έχει ένα προβληματάκι εδώ Lucian. Από μειονέκτημα πήγε σε πλεονέκτημα νομίζω. Και η Evelyn, η Nidalee καθαρίζει το Shen πολύ εύκολα. Θα πεθάνει η Jinx, θα πεθάνει και ο Lucian. Ας ελπίσουμε μην πεθάνει και η Janna πήρε το kill, οπότε έχουμε πλεονέκτημα. Ναι, με πλεονέκτημα για τη Jinx. Αν και τη βλέπουμε πίσω στα creeps. BF Sword για τη Jinx και Fades, κάπως έτσι το λένε αυτό το item. Fades. Ναι, σωστά. Fades. Θα ψάξει ένα Trinity Force Solution, όπως πάντα. Στο top διπλά κρύψει η Vayne και παραπάνω. Η Vi δεν της βγαίνουν και πάρα πολύ καλά τα guns. Σε κάθε gun που κάνει έχει την Evelyn εκεί. Η Vayne κάνει πάρα πολύ καλό game στο top, καθώς είναι περίπατος για αυτήν εναντίον Shen. Καθώς ο Shen πρέπει να έρθει αρκετά κοντά για να κάνει κάτι. Βλέπουμε τη Vi στο bot, ο Lucian είναι μόνος του, ένα ward. Καλό Q από την Leona. Αλλά δεν είχε το stun, γιατί το χρησιμοποιήσει στο ward. Δεν είχε κανένα follow φυσικά και από την Jinx. Πάρα πολύ καλός παίκτης η Jinx. Τέλος πάντων, στο top κερδίζει η Vayne φυσικά. Μια πάρα πολύ κακή ulti από Orianna. Ulti του πανικού θα έλεγα εγώ. Και κάπου εδώ θα πιάσουμε την... όχι, έχει την ulti, έχει flash. Και ένα... Είναι 7 level και ο Shen είναι 4.
Ναι, αυτό να το πούμε. Ο Σεν έχει πάει πίσω Πολλές φορές. γύρω στις 5 φορές, αν δεν κάνω λάθος, τη στιγμή που άρχισε το παιχνίδι. Καθώς αυτό που λέγαμε δεν μπορεί να κάτσει εναντίον Vayne. Και έναν τόσο καλό παίχτη. Να πούμε ότι η Vayne είναι μπροστά στα διπλάσια, να το πω τριπλάσια CS. Και έχουμε η και τον Evelyn Gang. εκεί πέρα. Και πάρα πολύ καλά. Πάρα Πολύ πολύ καλή εύκολα. εκτέλεση είναι για την Vayne. Καλός PR για την Dale. Κάπου εδώ θα ψάξουν το top turret. Δεν νομίζω να είναι καλή ιδέα. Κάπου εδώ ανεβαίνει η Vi. Δεν έπρεπε να το κάνει αυτό. Πάρα πολύ καλή η Vayne. Πάρα Ναι. πολύ καλή. Καθώς κατάλαβε ότι έκανε ένα λάθος, αλλά... Το διόρθωσε. Ναι, ας πάρουν και κάνα kill. 3-2 η Vayne. Τι να πούμε, ένα καλό παιχνίδι από την Evelyn. Μια χαρά τα πάει και η Nidalee και ο Lucian. Πολύ βαθιά. Καλό. Και βλέπουμε τον Σεν. Βλέπουμε το Sen να προσπαθεί να πάρει τον Lucian, αλλά δεν νομίζω να τον πάρει. Ο Σεν κατέβηκε με ulti. Όχι, δεν νομίζω. Όχι, ναι, κατέβηκε με ulti. Ναι. Δεν ξέρω σε ποιον είχε κάνει ulti. Έπρεπε να έχει κάνει πιο νωρίς στη Λεώνα, πιστεύω εγώ. Και να κάνουν defensive tower πάρα πολύ εύκολα. Καθώς και η Vi είναι στο mid. Και κάπου εδώ θα πάει πίσω η Nidalee, πιστεύω για πρώτη φορά. Και έχουμε τον Gang. Πρώτη φορά. Και πολύ κακό position η Jinx και κάπου εδώ θα πεθάνει για την τρελιάρα μας αυτή την Evelyn, που στα προηγούμενα games βλέπαμε ότι την κάνανε ban όλοι και όποιος δεν την έκανε ban το πλήρωνε. Εκτός από εκείνο game που έπαιζε ο πλήρωνος ομάδα μου πάρα. Μοναδικό πιστεύω game που έχασε η Evelyn. Πολύ κακιά ulti από Orianna. Και η Evelyn δεν θα έχει κανένα πρόβλημα να ξεφύγει. Ο Lucian κάνει το παιχνίδι του. Ο Sen πάλι έχει μεγάλο πρόβλημα, καθώς δεν τον βοήθησε το προηγούμενο ulti. Καθώς πρέπει να βλέπει, να προσέχει λίγο τα ulti. Εδώ η Nidalee κακά place. Ακόμα στο tower είναι πάρα πολύ κακά place για την Nidalee. Δεν ξέρω και θα πάρει... Όχι! Αυτό έπρεπε να το δούμε, εγώ πιστεύω. Θα κάνει το jump. Δεν ξέρω τι. Και θα πάρει το kill. Και παρόλα αυτά θα πάρει το kill. Είναι ένα περίεργο πράγμα που έχουμε δει τώρα. Και θα θυσιαστεί η Vayne. Όχι. Και ακόμα είναι εκεί η Nidalee, πάρα πολύ καΐς ο φίλος μας. Πάρα πολύ σιγουριά βλέπουμε από τους Void Gaming. Και έχουμε το kill για τη Vi. Όπως είπα ότι ήταν πάρα πολύ καΐς και το πλήρωσε. Η σιγουριά σκοτώνει που λένε κιόλας. Πολύ σιγουριά. Έχουμε τον Bork από τη Vayne στο 13. Τεράστιο πρόβλημα τώρα για τους Aces, καθώς η Vayne έχει ήδη τον Bork. Να πούμε ότι το Bork είναι πάρα πολύ δυνατό στη Vayne. Και έχει σχεδόν triple farm με τον Sen. Νομίζω κάπου εδώ ο Sen μπορεί και... όχι μπορεί, θα πεθάνει νομίζω.
καθώς η Vayne μπορεί να παίξει πάρα πολύ aggressive. Ναι, κάπου εδώ ο Shen θα προσπαθήσει. Και δεν έχει ανοίξει ulti, έτσι. Ένα ακόμα Q και κάπου εδώ. Πολύ κακό για τον Shen. Πολύ κακό τον. Παρ' όλα αυτά δεν το λιτώνει. Είχε κάποιες ελπίδες με το... και εδώ θα πεθάνει και η Vai. Πάρα πολύ κακά positions για τους Aces. Ένα καλό flash για την Evelynn. Ξεφύγει χωρίς πρόβλημα, καθώς είναι εκεί και η Nidale. Καλή ulti. Καθώς να πούμε ότι η top έγινε ένα μακελιό. Η Orianna σκότωσε τη Vayne. Η Orianna σκότωσε τη Vayne, ναι. Ένα εύκολο turret για τους Void. Και αυτό που λέγαμε, πήραν πάρα πολύ μεγάλο προβάδισμα στο early gaming. Πάρα πολύ μεγάλο, είναι 9.000-7.000 διαφορά. Και έχουμε και το πρώτο turret. Ναι, πρώτο turret για τους Aces. Aces Lovers. Ο Shen είναι υπερβολικά πίσω και δεν μπορεί να κάνει τίποτα στο team. Κάπου εδώ θα πεθάνει και η Orianna. Πάρα πολύ εύκολα για την Evelynn. Ένα τόντα από Shen, ανούσιο, πιστεύω εγώ. Δεν είναι απειλή ούτε ο Shen προς το παρόν, ούτε ο Vai. Είναι αρκετά πίσω στο farm. Βασικά όλη η ομάδα τους είναι αρκετά πίσω. Και παλεύουν μπας και το πάνε late game. Late game πιστεύω θα έχουν πιο πολλές ευκαιρίες να κερδίσουν. Ακριβώς. Αλλά late game Vayne είναι πολύ τρομακτική. Και κάπου εδώ θα κάνει dive. Ένα κακό dive. Όχι τόσο κακό, καθώς μπορεί να κάνει κάτι. Είναι εκεί και η Nidale. Και κάπου εδώ, όχι δεν θα κάνει. Ο Shen κάνει μια πάρα πολύ ωραία ulti. Η Orianna μια πάρα πολύ κακή ulti. Ναι, η Orianna να πούμε ότι έχει χάσει αρκετές ulti στην αρχή. Κακό position για την Orianna. Κάπου εδώ θα πεθάνει. Και κάπου εδώ θα πεθάνει και ο Shen. Όχι. Όχι, ένα flash αυτό. Πολύ καλή ulti για Jinx. Να πούμε ότι η Leona είναι σε κατάσταση και πεθάνει. Μέσα από την Nidale εκεί, ο Shen κάπου εκεί κοντά. Blue team's turret has been destroyed. Ένα flash για την Nidale, ένα flash για την Janna. Χωρίς κανένα πρόβλημα. Έχει πρόβλημα ο Shen. Με τη λάθος επιλογή που έκανε. Έχει πρόβλημα και η Vai, καθώς τρία άτομα εκεί. Κάπου εδώ ανεβαίνει η Orianna. Αλλά φαίνεται ότι Τους κυνηγάνε ανελίβητα. triple kill για την Nidale. Πάρα πολύ καλά game. Plays από Nidale. Στο bot τα δύο έχει carry. Μάλλον πολεμάνε ποιος θα πάρει τα CS. Να πούμε ο Lucian έχει Trinity Force, η Jinx δεν έχει σχεδόν τίποτα ολοκληρωμένο προς το παρόν, θα πάει για Pierce Sword. Πάρα πολύ πίσω η Jinx, 60 CS, έχει τα 2 kill, συνεχίσουμε να τη βοηθήσουμε και κάπου εδώ θα πεθάνει η Jinx. Και έχουμε το shutdown. Ναι, έχουμε το shutdown για το Shen. Πολύ εύκολο game για τους Void Game. Ναι, 10.000 διαφορά στο 18, 12 kills. Δεν ξέρω αν θα υπάρξει κάποιος comeback. Θα πρέπει να είναι πάρα πολύ late game για να το δούμε αυτό.
θα πρέπει να χάσουν οι Void 4-5 fight για να το κάνουν αυτό. Πολύ δυνατή Evelyn, πολύ δυνατή. Ναι, κάπου εδώ η Evelyn έχει ξεφύγει αρκετά, 5-0. Θα ψάξει για το Abyssal. Έχει τη μασκούλα. Καλή ούλτη από τη Τζάνα. Καλή ούλτη από το Lucian. Κάπου εδώ θα πεθάνει η Τζάνα. Θα πεθάνει όμως η Jinx. Θα πεθάνει και η Pai. Και κάπου εδώ ο Sen θα ψάξει για τη Evelyn. Πολύ καλό play από το Void Game, από ό,τι βλέπουμε. Σε κακό position ο Lucian. Αλλά έχουμε την Nidale εκεί πέρα. Δεν θα είχε κανένα πρόβλημα. Η Nidale πάρα πολύ δυνατή, έχει ήδη το Rabadon, έχει ήδη πώς το λένε αυτό το Chalice, το Athens. Πάρα πολύ δυνατή, καθώς η Orianna έχει μόνο το Athens και θα ψάξει μάλλον για το... Αρκετά καλή ούλτη αυτή τη φορά μπορώ να πω, Shutdown την Evelyn. Άξιζε αρκετά και είχε μεγάλο πρόβλημα και ο Lucian, θα πεθάνει. Και έχουμε ένα καλό play. Βλέπουμε τη Vayne. Σε κακό position και η Vayne. Καλή Q, αρκετά καλό ulti και θα πεθάνει. Αυτό που λέγαμε, δεν πρέπει να κάνουν αυτά τα throws. Η Void, η υπερβολική σιγουριά σκοτώνει όπως λέμε. Solo το map είναι ψηλό solo, όλοι τους. Κάπου εδώ θα πεθάνει και η Nidale. Κι όμως. Κι όμως. Α, όχι, θα πεθάνει. Και θα το πάρει η Jinx με την ulti. Να πούμε ότι late game εγώ κοντάρω στους Aces, όπως το είπα και ξανά. Και βλέπουμε συνεχόμενα λάθη από τους Void. Μεγάλα λάθη κιόλας. Να πούμε οι Aces έχουν πάρα πολλά stans, πάρα πολλά stans. The team's turret has been destroyed. Εδώ Rambo. Μπαίνει μέσα σε 5 άτομα. Είναι τραγικά λάθη από τους Void που δεν το είχαμε συνηθίσει. Η μεγάλη διαφορά μειώθηκε μόλις στις 8.000 που ήταν στις 15. Και πάμε για τον πρώτο δράκο. Ναι, πρώτο δράκο και είναι Απίστευτο. Slain the dragon. Έχουν γκρουπάρει και μεγάλα λάθη, δεν έπρεπε να τα κάνουν αυτά. ίσως να υπάρξει και μια ελπίδα. Static για τη Vayne, Abyssal για την Evelyn. Θα ψάξει για τον BF ο Lucian. Παρ' όλα αυτά πάρα πολύ πίσω η Jinx. Η Vayne θα τους κλέψει το Blue πολύ εύκολα. Παρ' όλα αυτά συνεχίζουν να έχουν πάρα πολύ μεγάλη διαφορά στα kills, στα levels, στα gold. Από εδώ η Evelyn δεν μου αρέσει το position της. Πάει πολύ solo. Solo ψάχνει για κάποιον να ψάχνει για κάποιον βασικά εκτός position, αλλά οι Aces έχουν πάρα πολύ καλά position, κάνουν το σωστό, δεν πάνε για solo. Έχουμε τη Jinx κάτω, η Jinx έχει πρόβλημα εδώ. Μεγάλο πρόβλημα. Εδώ. Έχουμε την ulti. Αλλά δεν νομίζω να την βοηθήσει, καθώς ο Lucian πάρα πολύ The καλός. team's turret has been destroyed. Όσο κυνηγάει, έπρεπε να κυνηγάει. Πιστεύω ότι πετάνε την μύτη του Sen. Ναι, ίσως. Και ο Sen έχει πρόβλημα τώρα.
Καθώς ο Lucian καθαρίζουν και το έχουμε Ace, έχουμε το πρώτο inhibitor για τους Void, πάρα πολύ. Υπάρχει πιθανότητα να τελειώσει το game. Inhibitor has been destroyed. Θα πάρουν και το bot, το Torrent, Blue team's turret has been destroyed. εύκολα χωρίς καμία αντίσταση. Πιστεύω μπεϊτάρανε την ulti του Shen, περίμεναν στο top. Ένα πάρα πολύ καλό Q, καλή η ulti και θα πεθάνει η Vayne, θα πεθάνει και η Nidalee. Να πούμε ότι μπαίνουν αρκετά βαθιά οι Void στα Turrets. Blue team's turret has been Θα μπορούσαν να destroyed. παίξουν αρκετά safe. Δεν αξίζουν αυτά τα kills. Έχουμε κάποιο ping για Baron για τους Aces. Aces Lovers τα παιδιά. Καθώς δεν έχουμε δει κανένα Ace για τους Aces. Το ξέρουν αυτό οι Void, καθώς περιμένουν να κατέβουν και οι υπόλοιποι. Πάρα πολύ αργό Baron, πάρα πολύ κακή ulti από Orianna. Άλλη μία φορά. Καλή ulti από Lucian. Από εδώ θα πεθάνει Vi, καθώς θα πάρει και θα κάψει και το flash. Και έχει πρόβλημα η Leona, θα πεθάνει η Leona και έχει πρόβλημα μεγάλο και η Jinx. Θα πεθάνει και ο Shen, Έχουμε θα άλλο ένα πεθάνει και η ace. Jinx. Purple team double kill. Ξανά Ace και κάπου εδώ νομίζω ότι μπορούν να το τελειώσουν Το game έχει τελειώσει. με 2 εκεί. Πάρα πολύ εύκολα τώρα. Blue team's turret has been Και ναι παιδιά, destroyed. κάπου εδώ νομίζω ότι το game έχει τελειώσει. Blue team's turret has been destroyed. Καλό game για την Evelynn, καλό game και για τη Vayne και για την όλη ομάδα φυσικά. Δεν τους βγήκε το παιχνίδι για τους Aces, πάρα πολύ κακά ulti από την Orianna. Κακά ganks, αν όχι δεν θα το πούμε κακά ganks από τη Vi, απλώς άτυχα ganks από τη Vi. Ναι, Τύχαινε να είναι και η Evelynn εκεί πέρα. που έπαιξε απίστευτα καλά. Τέλος πάντων, GG για τους Void και good luck για τους Aces Lovers. Μεγάλη πιθανότητα για τους Void για το τουρνουά.